εισαγγελέας από την Αλβανία δήλωνε άπορος στις ελληνικές αρχές και λάμβανε δωρεάν ακριβά φάρμακα. Εκατοντάδες άποροι μαϊμού, ομογενείς από την Αλβανία ή και Αλβανοί πολίτες που δεν έμεναν στη χώρα μας, έπαιρναν προνοιακά επιδόματα και απολάμβαναν δωρεάν ιατροφαρμακευτική περίθαλψη. Τα στοιχεία αυτά έφερε στο φως η κοινωνική υπηρεσία του Δήμου Ιωαννίνων, που ανέλαβε το ξεκαθάρισμα των μητρώων. Ο εισαγγελέας διέταξε προκαταρκτική εξέταση. Είχαμε καταγγελίες από τα νοσοκομεία ότι υπάρχουν μη Έλληνες πολίτες οι οποίοι κατέχουν βιβλιάρια υγείας. Αφαιρέθηκαν πάνω από 500 βιβλιάρια και προνοιακά επιδόματα. Δικαιούχοι προνοιακών επιδομάτων στα Γιάννενα εδώ και μήνες δεν έχουν πάρει ακόμη τα χρήματά τους και αναρωτιούνται πώς θα ζήσουν και πώς θα πληρώσουν τους λογαριασμούς τους. Όταν μάλιστα μαθαίνουν ότι υπήρχαν περιπτώσεις μαϊμού δικαιούχων προνοιακών επιδομάτων, εξοργίζονται. Δεν τρέπονται, τροφή! Ωστόσο, σύμφωνα με την Περιφέρεια Ηπείρου, οι δικαιούχοι προνοιακών επιδομάτων και βιβλιαρίων υγείας μέχρι το 2010 ήταν νόμιμοι. Τα προηγούμενα όλα χρόνια οι εγκύκλοι που υπήρχαν από το ελληνικό κράτος ήταν όπου και να μένουν οι βορειοϊπηρώτες και έχουν κάρτα ομογενούς, δικαιούνται ιατρική περίθαλψη. Σύμφωνα πάντως με τις τοπικές αρχές, πολλοί από αυτούς εξακολουθούν ακόμη και σήμερα να ανανεώνουν τα βιβλιάρια υγείας τους σε άλλους δήμους που αγνοούν την αλλαγή της διαδικασίας στην περιοχή.